Αν θέλεις και εσύ να μάθεις να αποθηκεύεις σωστά τα ρούχα σου τώρα που είναι και μεταβατική περίοδος, τότε κάνε μας follow και μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο. Ρούχα τα οποία είναι πλεχτά, όπως για παράδειγμα αυτό το υπέροχο φόρεμα ή μάλινα, ιδανικά δεν τα αποθηκεύουμε κρεμασμένα σε κρεμάστρες, καθώς αμέσως χαλάει το σχήμα τους. Σε αυτά τα ρούχα επιλέγουμε να τα τοποθετούμε διπλωμένα πολύ όμορφα σε υφασμάτινες θήκες. Με αυτόν τον τρόπο τα ρούχα διατηρούνται πολύ περισσότερο και στην αρχική τους μορφή. Επιπλέον, κάτι ακόμα το οποίο αξίζει να σημειωθεί είναι ότι όταν αποθηκεύουμε ρούχα είναι πολύ σημαντικό να κλείνουμε τα κουμπιά και τα φερμουάρ, καθώς αυτό δεν επηρεάζει μόνο το ίδιο το ρούχο και το ότι θα διατηρηθεί στην αρχική του κατάσταση, αλλά και τα υπόλοιπα ρούχα, τα οποία σε περίπτωση που έχουμε ανοιχτά φερμουάρ μπορούν να γρατζουνιστούν, να φθαρούν και έτσι να έχουμε φθορά και στα υπόλοιπα ρούχα της ντουλάπας μας. Και για το τέλος έχω αφήσει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τα ρούχα μας πρέπει πάντα να τα αποθηκεύουμε καθαρά. Ποτέ λερωμένα. Ακόμα και ένα ρούχο που έχει φορεθεί μία φορά και έχει ένα πολύ μικρό λεκέ, αυτός μπορεί να γίνει μόνιμος. Και για να μην το ξεχάσω, αν τοποθετήσεις μέσα στην ντουλάπα σου ένα μικρό ξυλαράκι από κέντρο ή από λεβάντα, θα μυρίζει πάρα πολύ όμορφα και θα αποφύγεις και τους σκόρους. Εάν όλα αυτά τα tips σου φάνηκαν χρήσιμα, τότε στείλτε και σε ένα φίλο σου για να φανούν και σε εκείνον. Φιλιά πολλά!